Πρώτο UTMB Salzburg, 37 χιλιόμετρα. Ήταν φοβερά. Ημέρα αγώνα σήμερα. Θα περάσουμε από μια λίμνη, 3 βουνά. Περίπου 28 χιλιόμετρα. Δείτε εδώ θέα. Είμαστε τώρα σε 1100 και είναι όνειρο. Αν δεν είναι αυτό ευτυχία, τι είναι? Τρελαίνομαι. Κάπου και από πίσω είναι το κέντρο και θα τερματίσουμε. Salzburg, επιτέλους! Φτάνουμε, φτάσαμε. Δείτε λίγο Salzburg. Thank you! Αυτό είναι το τρέξιμο. Τερματίζω! Το χάσαμε το βίντεο τερματισμού, δεν πειράζει, χάλασε τηλέφωνο. Τερματίσαμε όμως.